Ο Καποδίστριας θα μπορούσε κάλλιστα και να γράφει ότι όλοι έχουν στραφεί εναντίον του, με εξαίρεση το λαό. Η στήριξη του κόσμου είναι σημαντική για τον κυβερνήτη της χώρας, αλλά όχι αρκετή. Η ώρα της κρίσης έχει φτάσει. Ο Καποδίστριας ζητάει από το Ρώσο ναύαρχο Ρίκορντ να τον βοηθήσει να καταστήλει τις εξεγέρσεις, με τη μεσολάβηση ή με τη βία. Η συνάντηση του Ρώσου ναυάρχου με τον Πετρόμπεϊ Μαυρομιχάλη δεν φέρνει αποτέλεσμα. 3 μέρες αργότερα, ο αδελφός και ο γιος του Πετρόμπεϊ περιμένουν τον Καποδίστρια έξω από τον ναό του Αγίου Σπυρίδωνα στο Ναύπλιο. Μόλις βγαίνει, ο ένας τον μαχαιρώνει και ο άλλος τον πυροβολεί. Ο αδελφός του Πετρόμπεϊ σκοτώνεται επί τόπου από ένα συνοδό του Καποδίστρια. Ο γιος συλλαμβάνεται και εκτελείται 2 εβδομάδες αργότερα.